να κλείσω αυτή την ημερίδα σήμερα. Να ευχαριστήσω θερμά το Ινστιτούτο Friedrich Tebert, την ομάδα Δημοκρατών Σοσιαλιστών στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και βεβαίως το Ινστιτούτο του οποίου ηγείται η Λούκα Κατσέλη, καθώς βεβαίως και να ευχαριστήσω για την εξαιρετική δουλειά που έχουν δώσει σε όλους μας τόσο η Λούκα Κατσέλη όσο και ο κ. Ράσμουσεν, μια δουλειά που είναι εξαιρετικά χρήσιμη για όλες τις προοδευτικές δυνάμεις, για τη διαμόρφωση του προγράμματός τους εν ώψη της επικείμενης ευρωεκλογικής αναμέτρησης, διότι αφορά το σχέδιο για μια βιώσιμη Ευρώπη με δικαιοσύνη και ευημερία για τους πολίτες της. Δεν μπορώ να αποφύγω και εγώ τον πειρασμό εισαγωγικά. Να πω ότι θα ήταν πολύ πιο πλούσια η σημερινή μας συνάντηση αν αποδεχόντουσαν την πρόσκληση παρουσίας, τοποθέτησης και διαλόγου όλες οι πολιτικές δυνάμεις του ευρύτερου προοδευτικού χώρου. Θα ήμουν ευτυχής αν μπορούσα όχι να συμφωνήσω σήμερα εδώ, να διαφωνήσω με το φίλο μου τον Σταύρο τον Θοδωράκη και την Φόφη τη Γεννηματά. Επέλεξαν να απουσιάσουν και νομίζω ότι αυτό είναι ένα έλλειμμα αυτοπεποίθησης για τις απόψεις τους και για τον πολιτικό χώρο που εκπροσωπούν. Εγώ θα ήθελα όμως να δικαιολογήσω εν μέρη την στάση τους. Διότι δημιουργείται η εντύπωση σε μεγάλο κομμάτι των μέσων ενημέρωσης ότι και η σημερινή εκδήλωση αλλά κυρίως η στρατηγική απόφαση, η επιλογή του ΣΥΡΙΖΑ ενώπιση των ευρωπαϊκών εκλογών να ανοίξει ουσιαστικά τη συζήτηση για την συμπαράταξη των προοδευτικών δυνάμεων πριν ή και μετά τις ευρωπαϊκές εκλογές στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, αλλά ουσιαστικά να ανοίξει και την συζήτηση για την προοδευτική διακυβέρνηση στην Ελλάδα, τους γεμίζει ερωτηματικά και φοβίες ενδεχομένως. Κάποιοι λένε ότι ο ΣΥΡΙΖΑ επιθυμεί να αλώσει έναν ιστορικό πολιτικό χώρο, το χώρο της κεντροαριστεράς, ή και να τον εκμηδενίσει, να τον εξαϊλώσει. Θα ήθελα σε αυτό πολύ σύντομα να τοποθετηθώ πριν μπω στην ουσία της παρέμβασής μου σήμερα. Θα ήμουν ανόητος αν πίστευα ότι ένας ιστορικός πολιτικός χώρος μπορεί ή να ελαϊλατηθεί ή να εξαϊλωθεί. Θα ήμουν όμως ακόμα πιο ανόητος αν ήταν αυτή η στρατηγική μου επιλογή. Διότι γνωρίζω πάρα πολύ καλά ότι αυτός ο τόπος για να κυβερνηθεί και σε μια κατεύθυνση προοδευτικών θεσμικών τομών και μεταρρυθμίσεων χρειάζεται συμμαχίες. Και σας διαβεβαιώνω, εγώ εκπροσωπώ τον ΣΥΡΙΖΑ. Ο ΣΥΡΙΖΑ δεν είναι ένα κόμμα της κέντρου αριστεράς. Είναι ένα κόμμα της αριστεράς. Και δεν επιθυμεί να γίνει κόμμα της κέντρο-αριστεράς. Για να υπάρξει προοπτική και πιθανότητα προοδευτικής διακυβέρνησης την επόμενη μέρα, χρειάζεται ο ΣΥΡΙΖΑ ως κόμμα της αριστεράς να βρει συμμάχους κόμματα της κέντρο-αριστεράς ή και του Δημοκρατικού Κέντρου. Αν κάτι επιθυμούμε με αυτήν τη στρατηγική μας και δεν το κρύβουμε, είναι όχι να αλώσουμε, να λαιλατήσουμε, να εξαϊλώσουμε ή όπως αλλιώς μπορούν να μας κατηγορήσουν, αλλά να πείσουμε. Να πείσουμε ότι πρέπει να αλλάξουν στρατηγική. Διότι όταν ένα πολιτικό κόμμα ή παράταξη της κέντρο αριστεράς έχει ως βασική πολιτική στρατηγική
τη στρατηγική ήττα της αριστεράς σε αυτό το εκλογικό σύστημα, που σημαίνει ταυτόχρονα στρατηγική νίκη της δεξιάς, τότε ακολουθεί μια στρατηγική αυτοακύρωσης και αυτοπαγίδευσης, κινδυνεύοντας να γίνει συμπληρωματική δύναμη της δεξιάς και μάλιστα μιας δεξιάς που έχει επιλέξει να κάνει πολλά βήματα δεξιότερα προκειμένου να ικανοποιήσει εσωτερικές αντιφάσεις και αντινομίες. Θέλουμε να πείσουμε ότι είναι αναγκαιότητα σήμερα να ανοίξουμε το διάλογο για την στρατηγική σύμπλευση και τον προγραμματικό διάλογο για τις μεγάλες προκλήσεις σήμερα και αύριο στην Ευρώπη αλλά και στον τόπο μας. Αυτό ναι, δεν το κρύβουμε. Θέλουμε να πείσουμε. Θέλω λοιπόν, ξεκινώντας, να πω ότι η σημερινή εκδήλωση γίνεται την κατάλληλη στιγμή και στην κατάλληλη χώρα. Γίνεται την κατάλληλη στιγμή γιατί σε μια ιστορικά κρίσιμη για την Ευρώπη και τον κόσμο συγκυρία συνεισφέρει στο συλλογικό προβληματισμό για όσα μας έφεραν εδώ. Για εκείνη την καταστροφική λογική και εφαρμοσμένη πολιτική που οδήγησε σε μια πρωτοφανή διεύρυνση του κοινωνικού αποκλεισμού στην Ευρώπη. Την πολιτική που οδήγησε στο περιθώριο εκατομμύρια Ευρωπαίους πολίτες την ίδια ώρα που όμως παρήγαγε υπερκέρδη για μια ελίτ, για μια μειοψηφία, για αυτούς που, αν θυμάστε το κίνημα Occupy Wall Street, τότε τους χαρακτήριζε ως η μειοψηφία του 1%. Αλλά γίνεται και στην κατάλληλη χώρα, γιατί λίγο μετά τις απαρχές της διεθνούς οικονομικής κρίσης η Ελλάδα, το γνωρίζουμε όλοι αυτό, μετατράπηκε σε ένα εργαστήρι, σε ένα πείραμα ενός απάνθρωπου, επιτρέψτε μου την έκφραση, νεοφιλελεύθερου πειραματισμού. Με τραγικές συνέπειες για την εθνική μας οικονομία, αλλά κυρίως με τραγικές συνέπειες για την πλειοψηφία του ελληνικού λαού. Σχεδόν μέσα σε μια νύχτα η Ελλάδα, όπως και άλλα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Περιφέρειας, μετατράπηκε από κέντρο προσέλκυσης χρηματοπιστωτικών κεφαλαίων, τα λεγόμενα hedge funds, τζογαδόρικων κεφαλαίων, σε αποδιοπομπαίο τράγο της Ευρώπης. Και ο ελληνικός λαός στοχοποιήθηκε άδικα, κατασυκοφαντήθηκε, ίσως και με χυδαίο τρόπο, από τους ίδιους ανθρώπους, τις ίδιες ομιλούσες κεφαλές του νέου φιλελευθερισμού, που λίγα χρόνια πριν μιλούσαν για το ελληνικό θαύμα. Βεβαίως, θα ήταν άδικο και ανιστόρητο αν λέγαμε ότι για όλα φταίνε, για όλα φταίξανε κάποιοι που διαφεντεύουν τις τύχες της Ευρώπης, κάποιοι ξένοι, ενώ οι Έλληνες ήμασταν άμεροι ευθυνών. Οι ελληνικές κυβερνήσεις δεν ήταν άμοιρες ευθυνών για αυτή τη στοχοποίηση. Καλλιέργησαν την αυταπάτη της ισχυρής οικονομίας, που όμως τα θεμέλια της ήταν χτισμένα στην άμμο. Μια οικονομία ρηχή, με ρηχή παραγωγική βάση, βασισμένη σχεδόν εξ ολοκλήρου σε υπηρεσίες, με ένα σκληρό νόμισμα που έγινε μοχλός για τη δημιουργία μιας οικονομικής και τραπεζικής φούσκας, που σύντομα όμως κατέρευσε. Και ταυτόχρονα με ένα δημόσιο τομέα μη αποτελεσματικό και μη παραγωγικό, ένα κοινωνικό κράτος ασθενές, με ένα εκτεταμένο δίκτυο παραοικονομίας και πελατειακών σχέσεων και με μια δεξιά κυβέρνηση στο τέλος, λίγο πριν σκάσει η κρίση, που φρόντισε να εκτινάξει το έλλειμμα σε δυσθεώρητα μεγέθη. Και κατόπιν ήρθε και το μοιραίο λάθος, τόσο για την Ελλάδα όσο και για την Ευρώπη, να παραδοθούν τα κλειδιά της διαχείρισης της κρίσης της Ευρώπης και ειδικότερα της Ελλάδας στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Και έτσι η Ελλάδα δυστυχώς έγινε το πειραματόζωο μιας αποτυχημένης πειραματικής εφαρμογής του δόγματος του νεοφιλελεύθερου σοκ, που είχε σαν αποτέλεσμα
μέσα σε λίγους μόνο μήνες να χάσουμε σχεδόν το 1 τέταρτο του εθνικού μας πλούτου, 25% του ΑΕΠ, αλλά και να οδηγηθούμε σε αδιανόητα υψηλά μεγέθη τόσο του δημόσιου χρέους, αλλά κυρίως στις ανεργίες. Τα 4 τελευταία χρόνια όμως η κατάσταση άλλαξε. Η Ελλάδα, παρότι είναι μια μικρή χώρα που εκπροσωπεί περίπου το 2% του ευρωπαϊκού ΑΕΠ, ξεκίνησε με τη βοήθεια βεβαίως των εταίρων της που κάπου κατανόησαν και τα λάθη, αλλά κυρίως τη βοήθεια, και θέλω να το πω αυτό εδώ, το οφείλω στον Ούντο Μπούλμαν που είναι σήμερα μαζί μας, την βοήθεια των προοδευτικών δυνάμεων στην Ευρώπη. Διότι η ευρωομάδα των σοσιαλιστών και δημοκρατών, αλλά και η ομάδα της αριστεράς βεβαίως, αλλά και κομμάτι των πρασίνων, σε κρίσιμες στιγμές, σε πολύ κρίσιμες στιγμές, που η Ελλάδα ευρέθηκε μπροστά σε μεγάλους εκβιασμούς, πήραν τη σωστή θέση και βοήθησαν όχι τον ΣΥΡΙΖΑ και την κυβέρνηση, βοήθησαν την Ελλάδα και τον ελληνικό λαό να αποφύγει την διαιώνιση αυτής της σκληρής πολιτικής λιτότητας, και οφείλω ένα ευχαριστώ για αυτή τη στάση. Το τρίτο πρόγραμμα προσαρμογής ήταν σαφώς ηπιότερο δημοσιονομικά σε σχέση με τα δύο προηγούμενα. Σχεδόν το 10% της δημοσιονομικής προσαρμογής που είχαν τα δύο προηγούμενα μαζί. Ωστόσο, η βασική διαφορά του ήταν ότι εστίασε σε διαρθρωτικές μεταρρυθμίσεις. Και νομίζω ότι αν για κάτι εμείς τουλάχιστον αισθανόμαστε ότι κάτι κάναμε σωστά και είμαστε δικαιωμένοι, είναι όχι τόσο ότι καταφέραμε να το ολοκληρώσουμε, κυρίως ότι καταφέραμε να το ολοκληρώσουμε αυτό το πρόγραμμα κρατώντας την κοινωνία όρθια. Με ένα διαφορετικό μείγμα πολιτικής που βασίστηκε στην προτεραιότητα της υπεράσπισης της κοινωνικής πλειοψηφίας και του κόσμου της εργασίας. Και έτσι πιστεύω ότι με αυτόν τον τρόπο και εκ του αποτελέσματος αποδείξαμε ότι εν τέλει υπάρχει και άλλος δρόμος. Υπάρχει και ένας τρίτος δρόμος, θα έλεγα, από αυτόν της υποταγής και από αυτόν της ρήξης. Η οικονομία ξαναγύρισε σε θετικούς ρυθμούς ανάπτυξης. Τα δημόσια οικονομικά εξυγειάνθηκαν και τα ελληματικά δημόσια ταμεία έγιναν ξανά πλεονασματικά. Οι αγορές ξανά άνοιξαν τις πόρτες τους και μάλιστα με επιτόκια όχι αντίστοιχα της προ-κρίσεως εποχής, αλλά αντίστοιχα της εποχής της ισχυρής Ελλάδας που οργάνωνε τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Η ανεργία σταδιακά αποκλιμακώθηκε. Δημιουργήθηκαν 350.000 νέες θέσεις εργασίας. Η ανεργία μειώθηκε κατά 9 ποσοστιαίες μονάδες. Και μεγάλο μέρος, όχι όλες βέβαια, αλλά μεγάλο μέρος των κοινωνικών πληγών επουλώθηκαν. Ωστόσο, πιστεύω ότι αντί να ευλογούμε τα γένια μας και να λέμε Έλληνες και Ευρωπαίοι τι καλά που τα κάναμε και οδηγηθήκαμε σε success story, αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι όχι να πανηγυρίζουμε, αλλά να προβληματιστούμε. Να προβληματιστούμε για το πώς αφήσαμε τα πράγματα, ως Ευρωπαίοι εννοώ, αλλά και συνολικά και ως Έλληνες, να οδηγηθούν εκεί που οδηγηθήκανε με τα δύο πρώτα σκληρά και αναποτελεσματικά προγράμματα και την κρίση του καλοκαιριού του 2015. Πώς επιτρέψαμε την κρίση στο σώμα της Ελλάδας αλλά και άλλων χωρών να διαλύσει αυτό που ονομάζαμε για χρόνια κοινωνικό συμβόλαιο στην Ευρώπη. Πώς επιτρέψαμε στους τεχνοκράτες να πάρουν τα κλειδιά από τους αιρετούς πολιτικούς εκπροσώπους. Πώς επιτρέψαμε τις λάθος συνταγές που όξυναν το πρόβλημα. Πώς τους αφήσαμε να επιμένουν σε αυτές τις λάθος συνταγές παρότι και οι ίδιοι παραδεχόντουσαν ότι ήταν λάθος. Και εν τέλει
πώς τους αφήσαμε να εκθρέψουν την απελπισία, την οργή και τον φόβο, που με τη σειρά τους έδωσαν έδαφος στις πιο σκοτεινές αντιλήψεις και θεωρίες, ώστε αυτές να επιστρέψουν ξανά με εκοφαντικό τρόπο στο πολιτικό προσκήνιο της Ευρώπης. Και για να μιλήσω καθαρά, πως επιτρέψαμε στο νέο φιλελευθερισμό να γίνει η επίσημη ευρωπαϊκή οικονομική θρησκεία, το επίσημο δόγμα. Γιατί μπορεί ο καπιταλισμός να είναι ένα σύστημα από τη φύση του βασισμένο στην αναπαραγωγή των ανισοτήτων, αλλά οι απαντήσεις που δόθηκαν για την αντιμετώπιση της μεγάλης ύφεσης του 30 και την ανασυγκρότηση μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο διαφέρουν κατά πολύ από αυτό που ακολούθησε αργότερα. Το μεταπολεμικό σοσιαλδημοκρατικό κοινωνικό μοντέλο, υπό την διαρκή πίεση, είναι αλήθεια, των εργατικών και κοινωνικών κινημάτων, χαρακτηρίστηκε από την κατοχύρωση των εργασιακών δικαιωμάτων, από τη διεύρυνση του κοινωνικού κράτους, από την κατοχύρωση προοδευτικών φορολογικών συστημάτων, από εθνικοποιήσεις και δημόσιο έλεγχο στρατηγικών κλάδων, από την μαζική πρόσβαση στην δημόσια εκπαίδευση και σε δημόσια αγαθά. Αυτές οι πολιτικές ήταν που συνετέλεσαν καθοριστικά στην μείωση των ανισοτήτων μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Από τα τέλη της δεκαετίας του 70 όμως και τις αρχές του 80, αυτή η τάση μείωσης των ανισοτήτων αρχίζει να αντιστρέφεται ραγδαία. Τότε ήταν, αν δεν κάνω λάθος, το 1978, που η Μάργαρετ Θάτσερ, ως επικεφαλής τότε της αξιωματικής αντιπολίτευσης στη Μεγάλη Βρετανία, χαρακτήρισε τη φτώχεια ως ελάττωμα της προσωπικότητας, για να επαναλάβει 9 χρόνια αργότερα ως πρωθυπουργός την πεμπτουσία της ιδεολογίας του νέου φιλελευθερισμού, ότι δηλαδή δεν υπάρχει αυτό το πράγμα που λέγεται κοινωνία, είχε πει. Υπάρχουν τα άτομα, άνδρες και γυναίκες, όπως υπάρχουν και οι οικογένειες. Τώρα, στον τομέα της οικονομίας, ο νεοφιλελεύθερος χρηματοπιστωτικός καπιταλισμός άρχισε να εδραιώνεται χρησιμοποιώντας ως δέλεαρ τη μεγάλη υπόσχεση της ατομικής ευμάρειας, της ολοένα ταχύτερης, ευκολότερης και μεγαλύτερης κερδοφορίας, της ασταμάτητης και νομοτελειακά, θα έλεγα, ασταμάτητης ανάπτυξης. Στην πραγματικότητα όμως, οι οικονομικές και κοινωνικές ανισότητες άρχισαν να διευρύνονται ακριβώς ως συνέπεια της σταδιακής επικράτησης αυτού του αδιφάγου πλαισίου αξιών και πολιτικών. Η βίαιη ενσωμάτωση στην παγκοσμιοποιημένη αγορά των χωρών του πρώην υπαρκτού σοσιαλισμού στις αρχές δεκαετίας του 90 επιτάχυνε την εδραίωση της κυριαρχίας του νέου φιλελευθερισμού σε παγκόσμια κλίμακα. Οι κρατικές παρεμβάσεις έχουν πλέον τις ακριβώς αντίστροφες στρατηγικές στοχεύσεις από αυτές που είχαν τη δεκαετία του 50, του 60, του 70. Ακριβώς αντίστροφες δηλαδή από αυτές της μεταπολεμικής κενσιανής συνταγής. Την πλήρη απελευθέρωση της διεθνούς κίνησης εμπορευμάτων και κεφαλαίων, την αχαλήνωτη δράση των χρηματοπιστωτικών αγορών, την απορρίθμιση της αγοράς εργασίας, δηλαδή την άρση της προστασίας των εργαζομένων και την αποξήλωση όλων των εργασιακών κατακτήσεων και ιδίως των συλλογικών διαπραγματεύσεων. Και βεβαίως την εμπαρωματοποίηση των θεμελιωδών υπηρεσιών και των αγαθών, τη μείωση της φορολογίας και τη δημιουργία μηχανισμών φοροαποφυγής του μεγάλου πλούτου και συναπόλουθα τη μεταφορά των φορολογικών βαρών από το μεγάλο πλούτο στα μικρομεσαία και στα λαϊκά στρώματα. Αυτές ακριβώς οι παρεμβάσεις από το νεοφιλελεύθερο επιχειρηματικό κράτος από τη δεκαετία του 80 μέχρι το ξέσπασμα της τελευταίας διεθνούς οικονομικής κρίσης είναι που οδήγησαν ακόμη και στους καιρούς της ανάπτυξης στην δραματική αύξηση των ανισοτήτων σε ευρωπαϊκή και παγκόσμια κλίμακα. Όταν πια ξέσπασε η τελευταία μεγάλη κρίση, φάνηκε ότι ίσως υπήρχε μια ελπίδα για μια κάποια αναθεώρηση
αυτών των κυρίαρχων οικονομικών πολιτικών. Ότι ίσως να αναγνωριζόταν επιτέλους η καταστροφικότητα της τραπεζικής απορρίθμισης και της χρηματοπιστωτικής ασυδοσίας. Και όμως, πέρα από κάποια διστακτικά βήματα στις Ηνωμένες Πολιτείες, τίποτα δεν άλλαξε ουσιαστικά. Οι κοινωνίες φορτώθηκαν τις ζημιές και ειδικά στην Ευρώπη, οι υποστηρικτές της λιτότητας και των αντιμεταρρυθμίσεων με προτεργάτες το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο θριάμβευσαν έναντι κάθε διαφορετικής άποψης. Και ενώ μια σειρά από χώρες της Ευρωζώνης κατέγραφαν νέα ιστορικά ρεκόρ ύφεσης, ανεργίας, μετανάστευσης των νέων και οικονομικού μαρασμού, οι τεχνοκράτες της οικονομικής ορθοδοξίας παρέμεναν στις θέσεις τους, ελέγχοντας τους ευρωπαϊκούς θεσμούς, έτοιμοι να κατακεραυνώσουν κάθε απόκληση. Και ήταν αυτή ακριβώς η πολιτική διαχείριση της κρίσης που καλλιέργησε το έδαφος για τη δημιουργία του ρεύματος του ακραίου δεξιού λαϊκισμού που σήμερα απειλητικά κυριαρχεί στην Ευρώπη. Από τον Ούγγρο Πρωθυπουργό Όρμπαν μέχρι τον Βίλντερς και τον Κούρτς και μέχρι το ΕΦΔΕ στη Γερμανία. Οι δυνάμεις της άκρας δεξιάς που μεταφιέζονται παντού ως αντισυστημικές αλλά στην πραγματικότητα είναι ταυτισμένες με τον πιο ακραίο νέο φιλελευθερισμό. Γιατί το οικονομικό πρόγραμμα του Όρμπαν στην Ουγγαρία είναι η ασυδοσία των απολύσεων που έχει οδηγήσει εκατοντάδες χιλιάδες Ούγγρους εργάτες στους δρόμους. Όπως επίσης και το εργασιακό σχέδιο του Κούρτ στην Αυστρία είναι η θεσμοθέτηση διανόμου της 12ωρης εργασίας. Και αυτό το πάντρεμα ακραίας δεξιάς και ακραίου νέου φιλελευθερισμού είναι που συγκροτεί τελικά μια απεχθή και βαθιά συντηρητική αντιευρωπαϊκή διεθνή στην καρδιά της Ευρώπης. Και είναι ακριβώς με αυτές τις πολιτικές δυνάμεις που θα αντιπαρατεθούμε εν ώψη των κρίσιμων ευρωεκλογών του επόμενου Μαΐου. Γιατί εδώ βρίσκεται η αντίφαση. Ενώ αυτές οι δυνάμεις έχουν ως επίκεντρο την επιστροφή στο έθνος κράτος και την εθνική περιχαράκωση, καταφέρνουν και συνεννοούνται διαμορφώνοντας αυτήν την πανευρωπαϊκή αλληλεγγύη και συνεννόηση. Αλλά αν δει κανείς και το πώς υποστηρίζονται ενδεχομένως και οικονομικά από άλλες δυνάμεις από την άλλη πλευρά του Ατλαντικού, μπορούμε πράγματι να μιλάμε για μια μαύρη διεθνή. Και το όπλο μας απέναντι σε αυτούς ποιο είναι? Ποιο είναι το όπλο μας? Εγώ θα έλεγα ότι μπορούμε να έχουμε ως όπλο απέναντι σε αυτή τη μαύρη ευρωπαϊκή ακροδεξιά, αυτή την μαύρη διεθνή, τα αντιπαραδείγματα που έχουμε δημιουργήσει, αλλά και την πίστη μας στις αρχές και τις αξίες της αλληλεγγύης και της κοινωνικής δικαιοσύνης. Γιατί παρά το ασφιχτικό πολιτικό και οικονομικό περιβάλλον, σε τρεις χώρες που γνώρισαν τη σκληρότερη πλευρά του ευρωπαϊκού νεοφιλελευθερισμού, στις χώρες του Ευρωπαϊκού Νότου, εμφανίστηκε σιγά σιγά με χίλιες δυσκολίες ένα αντιπαράδειγμα πολιτικής. Οι ίδιοι οι λαοί και μάλιστα τα πιο ευάλωτα τμήματά τους άνοιξαν το δρόμο αναδεικνύοντας προοδευτικές πολιτικές δυνάμεις που ήθελαν αν όχι να τα αλλάξουν όλα τουλάχιστον να το παλέψουν. Δεν είναι μόνο τα όσα πετύχαμε στην Ελλάδα. Το φθινόπωρο του 2015 οι δυνάμεις του, ας μου επιτραπεί η έκφραση, κατεστημένου, νεοφιλελεύθερου κατεστημένου στην Ευρώπη, ευνηδιάστηκαν από τις εξελίξεις στην Πορτογαλία. Από μια αλόκοτη συμφωνία των Πορτογάλων σοσιαλιστών με την αριστερά, τους κομμουνιστές και τους πράσινους, πάνω σε ένα πρόγραμμα αντιλιτότητας, εναντίον της λιτότητας, προσεκτικού όμως και εντός των συνθήκων της Ευρωζώνης. Αλλά πάντως ενάντια στην λογική των συνεχών περικοπών και των απορριθμίσεων. Αντίστοιχα, στην Ισπανία, η κυβέρνηση του Πέδρο Σάντζες, σε συμφωνία με την αριστερά, προχώρησε πρόσφατα, μάλιστα και σε μια
εμβληματική κίνηση, την αύξηση του κατώτατου μισθού, όχι κατά 11% που κάναμε εμείς εδώ, αλλά κατά 22%. Και πραγματικά εύχομαι αυτή η συνεννόηση να συνεχιστεί μέσα από ένα επιτυχημένο αποτέλεσμα και για τους δύο πολιτικούς σχηματισμούς της προσεχής πρόωρες εκλογές στην Ισπανία. Αυτά τα τρία λοιπόν προοδευτικά κυβερνητικά εγχειρήματα στην Ελλάδα, την Πορτογαλία και την Ισπανία συγκροτούν εκ των πραγμάτων ένα διαφορετικό πολιτικό υπόδειγμα στην Ευρώπη σήμερα. Κόντρα σε αυτό το ζωφερό πολιτικό σκηνικό του νεοφιλελεύθερου αυταρχισμού και της ανόδου του ακροδεξιού εθνικισμού και του ρατσισμού. Είναι γεγονός, φίλες και φίλοι, ότι οι ευρωπαϊκοί και οι διεθνείς σχετισμοί δύναμης όμως παραμένουν, παρά τα τρία αυτά αντιπαραδείγματα, ιδιαίτερα δυσμενείς. Εις βάρος του κόσμου της εργασίας, εις βάρος των προοδευτικών δυνάμεων. Το καθήκον μας ωστόσο, ως προοδευτικές δυνάμεις, είναι να μην αποδεχθούμε αυτή την ζωφερή πραγματικότητα ως νομοτέλεια, αλλά να αγωνιστούμε από κοινού, παρά τις υπαρκτές διαφορετικότητες, για να αλλάξουμε αυτή την πραγματικότητα. Να διαμορφώσουμε τις προϋποθέσεις σε εθνικό και ευρωπαϊκό επίπεδο για την υπέρβαση του κυρίαρχου μοντέλου που έχει οδηγήσει την Ευρώπη σε αυτή την έκρηξη των ανισοτήτων, αλλά και σε μια πρωτοφανή υπαρξιακή κρίση. Για να πετύχουμε όμως σε αυτή την ιστορική, θα έλεγα, αποστολή, χρειαζόμαστε ένα οραματικό και συγχρόνως πιστικό πολιτικό πρόγραμμα. Κυρίως όμως χρειάζεται να συνειδητοποιήσουμε ότι οι ερχόμενες ευρωπαϊκές εκλογές είναι εκλογές υπαρξιακού χαρακτήρα για την ίδια την Ευρώπη. Είναι η πιο κρίσιμη πολιτική μάχη από την ίδρυσή της. Γιατί αυτό που διακυβεύεται είναι, πέρα από τις ιδρυτικές της αξίες, η ίδια η ενότητα της Ευρώπης. Οι ευρωπαϊκές προοδευτικές δυνάμεις δεν μπορούμε να κλείσουμε τα μάτια σε αυτό το ιστορικό διακύβευμα. Σοσιαλδημοκράτες και αριστεροί σοσιαλιστές, κομμουνιστές, αριστεροί και πράσινοι, έχουμε προφανώς αναμεταξύ μας πολύ σημαντικές διαφορές. Και ιστορικές, αλλά και σε ό,τι αφορά την τρέχουσα συγκυρία. Οφείλουμε όμως να συνειδητοποιήσουμε ότι η προτεραιότητα σήμερα είναι να καταφέρουμε να φτιάξουμε κοινό ανάχωμα στην έφοδο της ακροδεξιάς και στην καταστροφική για τους λαούς ηγεμονία του νέου φιλελευθερισμού, που άλλωστε είναι αυτός που τρέφει την ακροδεξιά. Και αυτό δεν μπορεί να το κάνει κανένας μόνος του. Αυτό μπορεί να συμβεί μόνο αν ενώσουμε τις δυνάμεις μας. Αν ενώσουμε τις δυνάμεις μας σε μια πλατιά κόκκινη και πράσινη συμμαχία, για να θυμηθώ τα χρώματα στην Ευρώπη, και της σοσιαλδημοκρατίας και της αριστεράς είναι το κόκκινο, της οικολογίας είναι το πράσινο. Στην Ελλάδα θα μπορούσαμε να το λέγαμε κόκκινο, πράσινο και πράσινο, αλλά τώρα μιλάω για την Ευρώπη που είναι το κόκκινο, κόκκινο και πράσινο. Σε μια πλατιά συμμαχία που μπορεί να δώσει μια προοπτική, μια ελπίδα και κυρίως μια δυναμική. Διότι οι ευρωπαϊκές ομάδες σήμερα και οι τρεις αυτές, αν αθροίσουν δυνάμεις, είναι σαφώς πολύ πιο πάνω από το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα και σαφώς μπορούν να καθορίσουν τις εξελίξεις στο επόμενο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Αν πορευτεί η καθεμία από μόνη της, πιστεύω ότι αυτό δεν θα μπορέσει να το πετύχει. Ο μεγάλος μας λοιπόν κοινός στόχος πρέπει να είναι το πώς μέσα από έναν ενωτικό πολιτικό λόγο θα μπορέσουμε να ενσωματώσουμε στο σχέδιό μας αποκλεισμένες λαϊκές τάξεις σε μια νέα στρατηγική, τις τάξεις εκείνες που σήμερα τις ενσωματώνει δυστυχώς η άκρα δεξιά, σε μια νέα στρατηγική κοινωνικά και περιβαλλοντικά βιώσιμης ανάπτυξης. Με δύο λόγια θα το έλεγα, σε ένα νέο κοινωνικό συμβόλαιο για την Ευρώπη του 21ου αιώνα, βασισμένο σε πολιτικές ισότητας και κοινωνικής δικαιοσύνης. Και επιτρέψτε μου να συνοψίσω κάποιους από τους κεντρικούς άξονες πολιτικής που θα μπορούσαν να διαμορφώσουν ένα τέτοιο κοινωνικό συμβόλαιο με τους ευρωπαϊκούς λαούς.
Πρώτον, η κατοχύρωση του ευρωπαϊκού κοινωνικού πυλώνα ως μηχανισμός εγγύησης εργασιακών και κοινωνικών δικαιωμάτων, όπως για παράδειγμα ενός ευρωπαϊκού κατώτατου μισθού, ευρωπαϊκών συλλογικών συμβάσεων εργασίας ή κοινών ευρωπαϊκών θεμελιωδών κοινωνικών υπηρεσιών και αγαθών με πρόσβαση ελεύθερη στους πολίτες. Δεύτερον, η αποφασιστική αύξηση του κοινοτικού προϋπολογισμού με νέους πόρους χωρίς να επιβαρύνουμε τα λαϊκά στρώματα. Όπως για παράδειγμα ο φόρος επί των χρηματοπιστωτικών συναλλαγών, ο φόρος στις εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα, ο φόρος στις συναλλαγές μέσω ψηφιακών πλατφορμών, στις ψηφιακές πλατφόρμες. Τρίτον, θα μπορούσε να είναι η ανάπτυξη μηχανισμών διαμερισμού της ευθύνης αλλά και του βάρους, αυτό που ονομάζουμε αμοιβαιοποίηση του ρίσκου, αμοιβαιοποίηση των δημόσιων χρεών και η εξισορρόπηση κρίσεων στο εσωτερικό της Ευρωζώνης. Η μεγάλη συζήτηση που είχε γίνει για το λεγόμενο ευρωομόλογο. Τέταρτον, η καταπολέμηση της φοροαποφυγής του μεγάλου κεφαλαίου. Παραδείγματος χάρη με ευρωπαϊκές και διεθνείς ρυθμίσεις για τους φορολογικούς παραδείσους, καθώς και η στροφή προς μια δίκαιη φορολογική εναρμόνιση. Επίσης, η ριζική στροφή της ευρωπαϊκής οικονομικής πολιτικής από τη λιτότητα στις επενδύσεις για μια δίκαιη και βιώσιμη ανάπτυξη. Με βάση ένα νέο επενδυτικό πρότυπο που θα προάγει τον οικολογικό μετασχηματισμό της οικονομίας. Και τέλος, η διεύρυνση της δημοκρατίας. Διότι όλα αυτά που περιέγραψα πιο πριν γίνανε διότι διαρρήχθησαν οι ιδρυτικές δημοκρατικές αξίες και η θεσμική δημοκρατική οργάνωση της Ευρώπης. Μέσα βεβαίως από την διαφάνεια, τη λογοδοσία, θεσμούς για τη διαφάνεια και τη λογοδοσία και μέσω της κατοχύρωσης νέων θεσμών και δεσμευτικών μηχανισμών κοινωνικής συμμετοχής. Για να γίνει όμως ένα τέτοιο κοινό πολιτικό πρόγραμμα πιστικό και άρα για να γίνει δυνάμει ηγεμονικό, χρειάζεται οι δυνάμεις που το εκφράζουν να αποπνέουν και μια δυναμική που να συγκινεί και να κινητοποιεί τους πολίτες. Και η δυναμική αυτή δεν μπορεί να υπάρξει δίχως την υπέρβαση της σημερινής πολυδιάσπασης των δυνάμεων που πραγματικά μάχονται ενάντια στον νέο φιλελευθερισμό και στον κίνδυνο του εκφασισμού της ευρωπαϊκής πολιτικής. Δίχως την ενότητα δράσης και έκφρασης των προοδευτικών δυνάμεων της αριστεράς, της οικολογίας και της αριστερής σοσιαλδημοκρατίας. Οφείλουμε λοιπόν να ανιχνεύσουμε και σε ευρωπαϊκό αλλά και σε εθνικό επίπεδο την πολιτική βούληση για αυτή τη σύνθεση ιδεών και στόχων προκειμένου να κάνουμε το αποφασιστικό βήμα, να ξεπεράσουμε τη βολική ακινησία και την βολική σιωπή. Αγαπητές φίλες και αγαπητοί φίλοι, ο ΣΥΡΙΖΑ στην Ελλάδα έκανε ένα πρώτο βήμα σε αυτή την κατεύθυνση. Χθες η Κεντρική μας Επιτροπή έλαβε την απόφαση να απευθύνει ένα πλατή κάλεσμα συμπαράταξης σε όλες τις προοδευτικές δυνάμεις του τόπου εν ώψη των ευρωεκλογών, χωρίς αποκλεισμούς και χωρίς διάθεση ηγεμονισμού. Γνωρίζω βεβαίως ότι κάποιοι συνεχίζουν να βλέπουν με καχυποψία αυτή την πρωτοβουλία. Είναι όμως μια ειλικρινής πρωτοβουλία και ταυτόχρονα είναι μια αναγκαία πρωτοβουλία και πολύ σύντομα πιστεύω ότι αυτό θα το κατανοήσουν όσοι σήμερα ίσως ευλόγως έχουν τις αφιβολίες τους. Επιτρέψτε μου να σας πω κάτι. Πριν από λίγες μέρες, πριν από ένα μήνα περίπου, γιατί περνάνε και οι μέρες, στην Ελληνική Βουλή ψηφίσαμε μια πολύ πολύ δύσκολη αλλά εξίσου αναγκαία για τον τόπο αλλά και για όλα τα Βαλκάνια, ίσως και συμβολικά και για την Ευρώπη σημαντική συμφωνία. Τη Συμφωνία των Πρεσπών. Ήτανε δύσκολη γιατί ήτανε μια γροθιά στο μαχαίρι του εθνικισμού και της πατριδοκαπηλείας. Κάποιοι είπαν ότι δεν είχαμε κανένα λόγο να αναλάβουμε αυτή την ευθύνη.
δεν είχαμε κανένα λόγο να αναλάβουμε αυτή την ευθύνη και αυτό το κόστος, το πολιτικό κόστος. Διακινδυνεύσαμε σε μια κρίσιμη στιγμή την κοινοβουλευτική πλειοψηφία, την κυβερνητική πλειοψηφία. Διακινδυνεύσαμε και μάλιστα λίγο πριν την έναρξη του εκλογικού κύκλου, λίγο πριν τις ευρωεκλογές, διακινδυνεύσαμε το όποιο πολιτικό κόστος. Κάποιοι δεν τόλμησαν να διακινδυνεύσουν πολύ μικρότερο κόστος και σε αυτό αποκαλούνται ως προοδευτικοί. Κάποιοι άλλοι επίσης τόλμησαν και είναι σήμερα εδώ μαζί μας. Και το κόμμα του Μιλτιάδη του Κύρκου και βεβαίως η δημάρχη του Θανάση του Θεοχαρόπουλου. Εμείς τολμήσαμε ίσως λίγο παραπάνω. Το κόστος και το ρίσκο ίσως ήταν λίγο μεγαλύτερο. Γιατί το κάναμε αυτό? Γιατί ήμασταν βέβαιοι ότι λειτουργούμε με βάση τις αξίες και τις ιδέες μας και ήμασταν βέβαιοι ότι πράττουμε το πατριωτικό καθήκον, γιατί τοποθετούμαστε στη σωστή πλευρά της ιστορίας. Στη σωστή πλευρά της ιστορίας. Και τώρα λοιπόν, πιστέψτε με, και τώρα που προτείνουμε αυτή την πλατιά συμπαράταξη, αντί της εύκολης ίησης, του εύκολου ηγεμονισμού, του σεκταρισμού, το πράττουμε, γιατί και τώρα πιστεύουμε βαθιά ότι αυτή είναι η ανάγκη των καιρών και της ιστορίας, γιατί πιστεύουμε ξανά ότι και με αυτή μας την πρόταση τοποθετούμαστε εκ νέου στη σωστή πλευρά της ιστορίας. Σήμερα η Ευρώπη χρειάζεται μια πολιτική συμμαχία που θα βάλει φραγμό στην απόπειρα συλλογικής οπισθοδρόμησης που επιχειρεί η ακροδεξιά και ο νεοφιλελευθερισμός. Είναι ιστορική αναγκαιότητα αυτό. Σήμερα η Ευρώπη χρειάζεται ένα ρεύμα προοδευτικών τομών, αλλαγών και μεταρρυθμίσεων για να εγγυηθεί στους λαούς της μια καλύτερη προοπτική, ένα μέλλον με αξιοπρέπεια και δικαιοσύνη. Είναι ιστορική αναγκαιότητα αυτό. Ας μιλήσουμε λοιπόν με τόλμη. Δεν πειράζει ας διαφωνήσουμε. Ας κάνουμε όμως το πρώτο βήμα να μιλήσουμε. Ας μιλήσουμε με τόλμη τις επόμενες εβδομάδες και τους επόμενους μήνες. Πριν και αμέσως μετά τις ευρωεκλογές. Ας μιλήσουμε για την ανάγκη κοινής πορείας όλων όσοι δεν αρκούμαστε στη δικαίωση των αναλύσεων. Αλλά θέλουμε να αλλάξουμε τα πράγματα σήμερα, τώρα, πριν να είναι πολύ αργά. Εμείς από την πλευρά μας, εκπροσωπώντας ένα κόμμα της αριστεράς που τουλάχαν μεγαλύτερες ιστορικές ευθύνες από όσες ποτέ μπορούσε να φανταστεί, αλλά και έναν λαό που μας εμπιστεύτηκε 2 και 3 φορές, ένα λαό που τόλμησε να εμπιστευτεί την αριστερά στα δύσκολα, είμαστε έτοιμοι να αναλάβουμε τον ιστορικό ρόλο που μας αναλογεί στην πρώτη γραμμή αυτού του υπαρξιακού και ταυτοτικού συνάμα αγώνα για την Ευρώπη. Για την Ευρώπη που, μην το ξεχνάμε, την γέννησαν οι μεγάλοι κοινωνικοί αγώνες, τη γέννησε η πλούσια παράδοση στις τέχνες, τα γράμματα, τον πολιτισμό, η μακρά διαδρομή της σύγχρονης κριτικής σκέψης. Για την Ευρώπη των λαών, όπως συνηθίζουμε να λέμε εμείς, για την Ευρώπη των πολλών, θα τολμήσω εγώ να πω. Για αυτή την Ευρώπη μπορούμε και πρέπει να το πετύχουμε, αξίζει να το προσπαθήσουμε. Σας ευχαριστώ θερμά.